Βλέπω ότι, ειδικά με την εισήγηση τη δική σας, στο δεύτερο πίνακα, κάποια κριτικά χωριά, όπως είναι για παράδειγμα η Βέργα και η Κλεισούρα, αγγίζει η αύξηση αυτή το 140%. Καταλαβαίνετε κι εσείς, και σε εμάς έπεσε μεγάλο βάρος, να σκεφτούμε τα πάντα σωστά, να τα βάλουμε κάτω. Είναι ακριτικά χωριά. Σε αυτά τα χωριά, ειδικά στη Βέργα, ζουν λίγοι κάτοικοι. Θερμώσουν τα χωριά μας. Δεν πιστεύω σε καμία περίπτωση ότι θα εισπράξουμε τα χρήματα αυτά. Αλλά ακόμη και, να το κάνουμε, ο μόνος λόγος δηλαδή που θέλουμε να μεταφέρουμε το ποσό για να ίσως να τα βάλουμε αργότερα στα ληξιπρόθεσμα κτλ. Πάλι το να ζητήσουμε οι άνθρωποι αυτοί να προπληρώσουν αυτό το χρέος, εφόσον θα καλυφθεί κάποια στιγμή, το θεωρώ εξωφρενικό. Σε καμία περίπτωση δεν συμφωνούμε. Καμία αύξηση στα δημοτικά τέλη. Τις 453.000 που έχουν δημολογηθεί, αν μπορέσουμε να τις βάλουμε στα ληξιπρόθεσμα, και το υπόλοιπο ποσό, μέσα στα επόμενα έτη, περιμένουμε μείωση από τη διαβημά. Θα γνωρίζετε, θα έχετε ακούσει και εσείς, ότι σωματώθηκε και η Κέρκυρα στη διαβημά, οπότε αυτό θα έχει μειώσεις στα κόστη. Αλλά θα είναι και για σας ένα νούμερο που θα σας δώσει να καταλάβετε, σαν Δημοτική Αρχή, ότι εδώ η πραγματική λύση είναι μία λύση που πρέπει να δοθεί από την κεντρική διοίκηση. Διότι ακόμη και να το ψηφίσουν, ακόμη και να περάσει στην επόμενη χρήση και πάλι κάποιο ποσό να απομειώσουμε, του χρόνου θα συζητάμε ακριβώς το ίδιο, θα μας ζητάτε άλλα 20% αύξηση. Καστοριά, ενώ η αρχική εκτίμηση ήταν το 40% αύξηση, στην πραγματικότητα δεν ισχύει, γιατί από ένα 20% τα 55 λεπτά πάνω στο 75% είναι 46%. Μανιάκι Μεσοποταμία Μαυροχώρη Κορυσότη, σπηλιά από 0,90 πάει σε 1,45 σημαίνει 61% αύξηση. Πεντάβλη στο Χιλιόδεντρο, όλη εκείνη η περιοχή από 0,70 πάει σε 1,25 σημαίνει 79% αύξηση. Κλεισούρα Βασιλιάδα από 0,55 πάει σε 1,10 100% αύξηση. Κορέα στα Πτεριά και όλα τα υπόλοιπα απομακρυσμένα, Αυγή και τα λοιπά, είναι από 0,40 σε 0,95 που σημαίνει 138 αύξηση. Και βέβαια έχουμε και τα τέλη, αυτά είναι τα τέλη καθαριότητας και τα τέλη φωτισμού που είναι άλλα 10 λεπτά. Και θα ήθελα την υπομονή σας για λίγο να σας διαβάσω την περσινή, κάποια αποσπάσματα από την περσινή έκθεση που δημοσίευσε ο συνήγορος του Πολίτη. Είναι κρίμα σε έναν Δήμο Καστοριάς, ο οποίος έχει το μεγαλύτερο ποσοστό ανεργίας, να επιβάλλουμε σε αυτούς τους ανθρώπους που σήμερα κάνουν ρύθμιση στη ρύθμιση στη ΔΕΗ, γιατί δεν μπορούν οι άνθρωποι να πληρώσουν το λογαριασμό και κάνουν ρύθμιση στη ρύθμιση, κάνουν τις ρυθμίσεις και αφήνουν τους τρέχουν λογαριασμούς να τρέχουν. Να έρθουμε και να τους επιβάλλουμε τέτοιου είδους κυρώσεις. Νομίζω ότι και να το κάνουμε και να περάσει από εδώ, δεν θα καταφέρουμε να αλλάξουμε κάτι. Πέραν από το να φέρουμε απέναντί μας την τοπική κοινωνία, χρεώνοντάς τους ένα επιπλέον κόστος, γιατί το γνωρίζετε ότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Πόσο δε όταν σε περιοχές τέτοιες, απομακρυσμένες και οικισμούς, που δεν τους παρέχουμε και κάτι εμείς επιπλέον σαν Δήμος, δεν υπάρχουν οικισμοί που είναι βυθισμένοι στο πλήρες σκοτάδι. Υπάρχουν οικισμοί που δεν τους παρέχουμε άλλου είδους ευκολίες και πολύ εθελοντικά κάνουν δράση. Όσον αφορά πραγματικές προτάσεις, έχω 2-3 σελίδες, τις οποίες είναι στη διάθεσή σας, τόσο για εξοικονόμηση ενέργειας, για τη χρήση φθηνότερης ενέργειας, για την εξοικονόμηση απώλειας ενέργειας. Όχι μόνο σε επίπεδο δημοτικού φωτισμού, αλλά και άλλη εξοικονόμηση που μπορούμε να κάνουμε, με σκοπό να αυξήσουμε τα έσοδα του Δήμου. Και είναι πάρα πολλά αυτά που μπορούμε να κάνουμε. Ειδικά δεν έχουμε το δικαίωμα να προχωρήσουμε σε τέτοιες αυξήσεις, όταν προηγουμένως δεν έχουμε πάρει εμείς τα απαραίτητα μέτρα. Για να μπορούμε να εξηγήσουμε στον κόσμο, εμείς δεν είμαστε κατά των αυξήσεων, να μπορέσουμε να πούμε όλους τεκμηριωμένα. Κύριοι, εμείς κάναμε 1, 2, 3, 4, 5 πράγματα, αποδώσαν 300, 400, 500, 600, ό,τι απέδωσε τέλος πάντων τα μέτρα που πήραμε, και τώρα έχουμε αυτό το υπόλοιπο. Και αυτό είναι πολύ ευχαρίστω στη συνέχεια να επιμεριστεί και να γίνει η αύξηση που πρέπει να γίνει. Συνάδελφοι, ο κύριος Δήμαρχος, όταν ξεκίνησε, και δεν το κάνει τυχαία, ζήτησε μια πρόταση από εμάς, άσχετα αν αφορούμε ή δεν είμαι στην πολιτική επιτροπή, δεν έχει σημασία.
έτσι εδώ. Στην ουσία όμως, τι γίνεται. Με βάση τους νόμους, πραγματικά θες να καταθέσεις μια τέτοια πρόταση, γιατί δεν είναι στον αέρα όλα αυτά. Έχεις το Οικονομικό Παρατηρητήριο, έχεις το Υπουργείο Εσωτερικών, ο οποίος θα σου κάνει έλεγχο του πληθωρισμού, και αυτό, τέλος πάντων, για να μην τα απολογούμε, χρειάζεται να έχεις συλλογισμένα έσοδα και έξοδα. Με βάση λοιπόν αυτά που παραλαμβάνει, έρχεται και λέει: κοίτα να δεις, εδώ υπάρχει μια τρύπα, η οποία δεν παλεύεται. Αν δεν, πάω αυτά τα μέτρα. Και έρχονται λοιπόν οι φόροι που είναι 40% αυτή του καθαριότητα του δεσμού, είναι τα άλλα όλα κτλ. Εγώ δεν είναι αφήνω στην άκρη οι αδυναμίες ότι πραγματικά μπορεί να μην μπορώ να συντάξω τον οικονομικό προπολογισμό επειδή μέρα γιατί θα το ξεπερνούσα αυτό αν υπήρχε λόγο. Αλλά κοιτάξτε να δείτε, ποιο τα πληρώνει όλα αυτά. Και τώρα εδώ πρέπει να πει εκτό το λεπτό που εγώ δεν έχω τέτοια πρόταση. Πρόταση που να πει μέσα σε αυτά τα όρια δεν την έχω. Η πρόταση μου ίσα ίσα είναι προτάσει διεκτικό, γιατί δεν μπορώ να εκφέρω γνώμη για επιμέρου και πώ το λένε, τέλη κτλ. Όταν θα καταθέσω το κείμενο, πώ θα τυπωθεί, θα έχει για έναν αυτού, όχι για όλου, ψέματα, για του περισσότερου από αυτού που θεωρώ ότι έχει αξία. Αλλά ενδεικτικά για να καταλάβω τη λογική με την οποία θα ήθελα να τοποθετηθώ απέναντι. Καλά, δεν είναι συζητώ για τέτοιο επίπεδο αυτή κτλ. Νομίζω ότι καταλαβαίνουμε σε έναν βαθμό ότι δεν μπορεί παράδειγμα να μην έχει φόρο πουθενά σήμερα, επειδή η κατάσταση είναι τέτοια. Εντάξει, το καταλαβαίνουμε. Παρ' όλα αυτά όμως, θέλουμε με έναν τρόπο να γίνει ένας διαχωρισμός. Δηλαδή, αυτοί οι φόροι που είναι όλοι όσοι είστε εκεί πληρώνετε τόσο. Δεν μπορεί να συμφωνήσουμε σε έναν πράγμα. Γιατί ξέρουμε ότι κάποιος συνάδελφος, κάποιος παίρνει το μήνα 500 ευρώ, κάποιος 1000, κάποιος 10.000. Εγώ είμαι υπέρ στο να μην γίνεται καμία αύξηση. Είμαι υπέρ στο να, και ποιος άλλος δεν το θέλει αυτό το πράγμα, να είναι ο Δήμος σε μία αναπτυξιακή τροχιά και αυτό θα επιδιώξουμε όλοι μας. Να πω και κάτι που σε ό,τι έγινε από την αναφορά, στην αναφορά των επικεφαλής των συνδυασμών, δηλαδή να δοθεί λύση από την κεντρική εξουσία. Επειδή έχουν γίνει κάποιες συναντήσεις, για να μπουν συγκεκριμένα ποσά στα ληξιπρόθεσμα, θα πρέπει να, είναι, να, έχουν, να υπάρχουν μέσα στον προϋπολογισμό, ώστε να ενταχθούν σε κάποια προγράμματα που έχουν βγει και ζητάμε στερευμένα παράταση και πιεστικά, θα έλεγα, για να συνεχιστούν αυτά τα προγράμματα και θεωρώ ότι θα έχουν θετική κατάληξη. Εκεί όμως, δηλαδή σε εθνικό επίπεδο, τα μέτρα αυτά τα επέβαλαν κάποιοι άλλοι που ήταν αναπόφευκτο να μην τα ακολουθήσουμε, να ακολουθηθούν ως κυβέρνηση. Το ίδιο ίσως θα μπορούσε να γίνει και στον Δήμο Καστοριάς, να μας το επιβάλλουν δηλαδή κάποιοι άλλοι με κάποιον άλλον τρόπο, που δεν θα ήταν καλό να το πω, να το αναφέρω και τώρα, γιατί θα έλεγα προσβάλλει τον Δήμο Καστοριάς. Τι γίνεται από εδώ και πέρα, υπάρχουν κάποια ερωτήματα. Πώς θα ισοσχεδιστεί ο προϋπολογισμός. Θα συμφωνήσω επίσης ότι δεν είναι αναγκαίο να καταθέσουμε έναν ισοσχεδισμένο προϋπολογισμό, διότι το επιτρέπει και ο νόμος αυτό. Θα πρέπει όμως να πάρουμε κάποια άλλα μέτρα. Καλά όλα αυτά κι εγώ είμαι της ίδιας άποψης. Όχι επιβολή τελών. Ναι, σε προσλήψεις προσωπικού, καμία απόλυση μόνιμου προσωπικού ή οτιδήποτε άλλο, αλλά για να επιτευχθούν όλα αυτά, αγαπητοί συνάδελφοι, χρειάζονται γενναίες αποφάσεις και χρειάζεται υπευθυνότητα. Μην κατηγορηθούμε ότι ακολουθούμε την ίδια πολιτική για την οποία κατηγορούμε εμείς κάποιους άλλους. Ευχαριστώ. Για να καταστούν ληξιπρόθεσμα κάποια χρέη, θα πρέπει να εντάσσονται στον προϋπολογισμό. Από εκεί και πέρα όμως, κάθε κεντρική εξουσία, κάθε Υπουργείο ζητάει να ληφθούν και κάποια μέτρα. Εάν ληφθούν αυτά τα μέτρα, δεν θα είμαστε, αγαπητή Κατερίνα, πρώτα εδώ για να συζητάμε πάλι τα ίδια. Αυτό μου είπαν στο Υπουργείο Εσωτερικών, ότι εάν καλυφθούν αυτά μέσα από τα ληξιπρόθεσμα, από πρόγραμμα ληξιπροθέσμων, χωρίς να πάρετε κάποια αναγκαστικά, θα έλεγα, μέτρα, θα είμαστε του χρόνου εδώ, στο Υπουργείο δηλαδή, για να ζητάμε πάλι τα ίδια.
καλές οι προτάσεις για εξοικονόμηση πόρων μέσα από νέα ενεργειακά συστήματα, από τον οδοφωτισμό, από όλα τα υπόλοιπα, και σε αυτή την κατεύθυνση θα κινηθούμε όλοι μας. Υπάρχει όμως και η άλλη όψη του νομίσματος. Στην τελευταία μου συνέντευξη είχα πει ότι δεν θα πρέπει και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε, να ασχολούμαστε με το τι παραλάβαμε, δεν αποτελεί καμία δικαιολογία. Απλά υπάρχει μία κατάσταση η οποία είναι γεγονός και θα πρέπει να καλύψουμε κάποια ελλείμματα. Υπάρχει ένα μεγάλο έλλειμμα, είναι γνωστό αυτό. Είναι το έλλειμμα της διάδειμα και αφορά τα ανταποδοτικά. Σε προηγούμενη επίσης συνεδρίαση είχα κάνει μία αναλυτική περιγραφή για το τι υπάρχει, αν νομίζω δεν θα θέλετε να σας κουράσω με αυτά τα στοιχεία. Υπάρχει ένα έλλειμμα σε ετήσια βάση, είναι αυτό που προκύπτει αν υπολογίσουμε τα ανταποδοτικά που εισπράττουμε και αν υπολογίσουμε αυτά που πρέπει να αποδώσουμε. 1.150.000 ευρώ σε ετήσια βάση. Αυτό λοιπόν έχει προκύψει διότι δεν έγινε καμία αύξηση τελών τα τελευταία χρόνια, όπως πολύ σωστά υπόθηκε. Από το 2011 μέχρι το 2019 δεν έχει γίνει καμία αύξηση δημοτικών τελών. Να συμπληρώσω μάλλον στην τοποθέτηση που έκανε ο κ. Σταμίλιας ότι ο μοναδικός Δήμος, ο Δήμος της Σαλαμίνας, που έχει προχωρήσει σε αυξήσεις δημοτικών τελών. Απλά όλοι οι υπόλοιποι Δήμοι, και θα αναφερθώ στους Δήμους της περιφέρειας της Δυτικής Μακεδονίας, της δικής μας δηλαδή περιφέρειας, έχουν κάνει αυξήσεις δημοτικών τελών πλην του Δήμου Καστοριάς και του Δήμου Φλόρινας. Και αυτή τη στιγμή οι δύο Δήμοι που οφείλουν τα περισσότερα είναι ο Δήμος Καστοριάς με 1.817.000 και ο Δήμος Φλόρινας με 1.000.000. Ή θα συνεχίσουμε να μην δεχόμαστε τα τιμολόγια που μας επιβάλλει η διάδειμα, οπότε είναι ένας κίνδυνος τεράστιος, χωρίς επιστροφή θα έλεγα, το οποίο περιλαμβάνει και την παράβαση καθήκοντος για όλους τους εμπλεκομένους. Ή από εκεί και πέρα, εάν δεν επιβληθούν αυτά τα μέτρα, η εισήγηση της Οικονομικής Επιτροπής θα είναι το ποσό αυτό, το 1,5 εκατομμύριο δηλαδή που υπάρχει το έλλειμμα, να καλυφθεί από τα τακτικά έσοδα του Δήμου. Τι σημαίνει αυτό? Τα τακτικά έσοδα είναι ένα ποσό της τάξης των 7 εκατομμυρίων. Εάν υπολογίσουμε ότι το 80% είναι μισθοδοσία, μιλάμε για ένα ποσό 5.600.000. Άρα το υπόλοιπο, το 1,5 εκατομμύριο που χρειάζεται για την υπόλοιπη μισθοδοσία. Η εντολή λοιπόν αυτή μιλούσε για νοικοκύρεμα, για σημάζεμα και αφού γίνουν αυτά, για ένα σωστό προγραμματισμό και δημιουργία έργων. Θα συμφωνήσω απόλυτα με όλες τις τοποθετήσεις σε ό,τι έχει να κάνει ότι κανείς δεν θέλει αύξηση, ειδικά σε μια περιοχή όπως η δική μας που μαστίζεται από την ανεργία, από την φυγή των συμπολιτών μας και όλων των άλλων προβλημάτων. Πιστεύω θα συμφωνήσετε και εσείς μαζί μου όλοι ότι κανένας δήμαρχος, καμία δημοτική αρχή δεν θέλει να προχωράει σε απολύσεις εργαζομένων, σε αυξήσεις τελών, σε επιβολή φόρων, θα καλυφθεί με αυτό το ποσό που υπολείπεται, το 1,5 εκατομμύριο που περισσεύει σε εισαγωγικά, οπότε σταματάν όλα τα υπόλοιπα. 100% δηλαδή ο προϋπολογισμός του Δήμου, τα τακτικά έσοδα του Δήμου, θα καλύπτουν τις συγκεκριμένες ανάγκες. Ρίξτε μια ματιά στους κωδικούς για να δείτε τι συνέπειες θα έχει αυτό. Να συμπληρώσω στο συγκεκριμένο ότι με την κάλυψη αυτού του υπολείπου από τα τακτικά βάζουμε σε κίνδυνο εκτός την μισθοδοσία
κάποιων υπαλλήλων της καθαριότητας, αλλά και κάποιες άλλες προμήθειες που έχουν να κάνουν με καύσιμα και άλλες σημαντικές προμήθειες για την εύρυθμη λειτουργία του. Επειδή, για να μην περάσουμε, σε καταμέτρηση και χαθούμε, θα την κάνουμε ονομαστική την ξοπλήρωση. Μηταλίδης Κίμων. Ναι. Παπαδόπουλος Τριαντάφυλλος. Ναι. Λίτσικας Διονύσης. Ναι. Τόσκος Πέτρος. Ναι. Φουλιράς Τηλιανός. Ναι. Αλεξανδρίδης Νικόλαος. Ναι. Στυλιάδης Δημήτριος. Ναι. Τσανούσας Κωνσταντίνος. Ναι. Δοκόπουλος Πέτρος. Ναι. Θεοχάρη Παπαδάμου Όλγα. Ναι. Ρήμος Αθανάσιος. Ναι. Μουρατίδης Χρήστος. Ναι. Ζήσης Λάζαρος. Λιάννης Θεόδωρος, ναι. Φιλίππου Χρυσούλα, ναι. Πέρκα Σοκράτης, ναι. Κορεντζίδου Ερυφίλη, ναι. Φούκη Λιάννη Αλεξάνδρα, ναι. Σπύρο Κατερίνη, όχι. Βασιλιάνης Ευστάθιος, όχι. Μπότσαρης Βασίλειος, όχι. Κύριου Ιωάννα, όχι. Σαβουλίδου Κυριακή, όχι. Σαμαράς Κωνσταντίνος, όχι. Δάκας Παναγιώτης, όχι. Λέκος Χρήστος, όχι. Χριστάκη Ειρήνη, Γιαννάκης Πέτρος, Μόσχος Γεώργιος, Παπαδοπούλου Χρυσοβαλάντου, Δουλγέρης Αναστάσιος, Βασιλιάδης Πολυχρόνος, Υποκομίδου Αγγελική, Ζησόπουλος Μιχαήλ, Ταμίλιας Αλέξανδρος, Πετρόπουλος Σταύρος, Ευαγγέλου Αθανάσιος, Πάπου Κωνσταντίνος, Τίγκας Γεώργιος. Το θέμα δεν εγκρίνεται κατά πλειοψηφία.